Με αναφορές στον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη, ο Πάπας Φραγκίσκος κάλεσε σήμερα από το βήμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στο Στρασβούργο την Ευρωπαϊκή Ένωση να εργαστεί για την οικοδόμηση μιας Ευρώπης που δεν ασχολείται μόνο με την οικονομία, αλλά κυρίως με την ιερότητα του κάθε ανθρώπου γύρω από τις αιώνιες αξίες. Ο προκαθήμενος της Καθολικής Εκκλησίας τόνισε ότι οι άνθρωποι ως ατομικά όντα έχουν παρασυρθεί στον εγωκεντρισμό, επηρεαζόμενοι από τον καταναλωτισμό και τη χλειδί. Μία από τις φημισμένες στιχογραφίες του Ραφαήλ που βρίσκονται στο Βατικανό αντιπροσωπεύει τη λεγόμενη σχολή των Αθηνών. Στο κέντρο του υπάρχει ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης. Ο πρώτος δείχνει με το δάχτυλο προς τα ψηλά. Προς τον κόσμο των ιδεών, μπορούμε να πούμε ότι δείχνει προς τον ουρανό. Ο δεύτερος δείχνει μπροστά με το δάχτυλό του προς την πραγματικότητα, τη συγκεκριμένη αυτή πραγματικότητα, προς τη γη. Νομίζω ότι είναι μια εικόνα η οποία καλά περιγράφει την Ευρώπη και την ιστορία της, η οποία έχει δημιουργηθεί από την διαρκή συνάντηση μεταξύ της γης και του ουρανού, όπου ο ουρανός πάντα έδειχνε την υπέρβαση και το άνοιγμα προς το Θεό και όπου η γη πάντα εκπροσωπούσε τις πρακτικές ικανότητες και την συγκεκριμένη δυνατότητα αντιμετώπισης καταστάσεων και προβλημάτων. Το μέλλον της Ευρώπης εξαρτάται από την επανέβραση αυτού του ζωτικού και αδιάρρηκτου δεσμού που υπάρχει και πρέπει να υπάρχει ανάμεσα στα αυτά τα δύο στοιχεία. Μία Ευρώπη η οποία θα είναι ικανότερη να ανοιχτεί προς αυτήν την υπερβατική διάσταση της ζωής. Μία Ευρώπη η οποία χάνει δυστυχώς σιγά σιγά αυτό το ουμανιστικό ανθρωπιστικό πνεύμα, στο οποίο όμως θα πρέπει να βασιστεί. Ο Ποντίφικας είπε ακόμη ότι η οικονομική κρίση δημιούργησε κακυποψία στους πολίτες ως προς τους θεσμούς και τα ιδεώδη που έπρεπε να υπηρετεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Πάπας απίθυνε έκκληση για την προώθηση πολιτικών που ενισχύουν την απασχόληση, αλλά κυρίως την αποκατάσταση της αξιοπρέπειας των εργαζομένων μέσω της διασφάλισης των κατάλληλων συνθήκων εργασίας. Υπογράμμισε παράλληλα τη σημασία που πρέπει να δείξει η Ευρωπαϊκή Ένωση προς τη διαφορετικότητα και την υπεράσπιση των θρησκευτικών μειονοτήτων και εκτός Ευρώπης που σήμερα διώκονται. Ο Πάπας αναφέρθηκε και στο θέμα των παράτυπων μεταναστών που κατακλείζουν τις χώρες της Νότιας Ευρώπης, ενώ απίθυνε έκκληση να σταματήσει η μετατροπή της Μεσογείου σε ένα τεράστιο νεκροταφείο.